μου άψε και το air condition και έλυσα. Είμαστε στον αέρα. Καλημέρα αγαπητοί ακροατές. Μπήκε ο Σεπτέμβρης και έχουμε πολλά μηνύματα από εσάς για τον καινούριο μήνα. Ο πρώτος μας φίλος γράφει: αντίο στο καλοκαίρι, αντίο στις παραλίες, στον ήλιο, τα μοχίτο στην άμμο. Γε μου, είναι 35 βαθμοί έξω, εστάξαν οι μασχάλες μου και εσύ εφόρεσες στο σκούφο μανι. Μια άλλη φίλη μας στέλνει μια πολύ όμορφη φωτό στη μέση της θάλασσας σαν αναδυόμενη Αφροδίτη και γράφει: θέλεις λιγάκι καλοκαίρι στη μέση του φθινοπόρου. Ήρθαν τα πρωτοβρόχια. Καλώς όρισες χειμώνα. Έσυρε 5-6 σταγόνες πας στην ανηφόρα του κόρνου και άλλοι κατέβασαν τα χειμωνιάτικα που το σέντε. Επιστροφή στις κρύες νύχτες, αγκαλιά στον καναπέ, με κουβέρτα και DVD. Για όλους εσάς που θρηνείτε το καλοκαίρι που ετέγιωσε, δείτε τι γίνεται στο Guapa το χειμώνα. To the sound of the underground. To the sound of the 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 underground. To the sound of the to the sound of the underground. Γεια μου άψε το air condition, ξέρει να πεθάνουμε εδώ μέσα.